Πριν από κάποια χρόνια, για την ακρίβεια πριν από 6 χρόνια, όντως 15 χρονών τότε, συνέβη κάτι ξεχωριστό που θα μπορούσα να πω ότι μου έχει αλλάξει τη ζωή. Πριν 6 χρόνια, και όντως ορφανή από πατέρα, από τα 5 μου έτη, οι προσευχές μου έκρυβαν θλίψη, πικρά. Είχα την ανάγκη έστω και για μια στιγμή να αγκαλιάσω τον πατέρα μου στον ύπνο μου. Κάθε φορά που προσευχόμουν το βράδυ, παρακαλούσα το Θεό να τον δω έστω για δευτερόλεπτο και μετά ξεφανιστεί, δεν με πείραζε καθόλου. Μια αγκαλιά ήθελα, τίποτα άλλο. Παρότι προσευχόμουν συνέχεια γι' αυτό, για κάποιο λόγο ο Θεός δεν μου έκανε αυτή τη χάρη. Βέβαια εκείνος ήξερε πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι ξέρω εγώ τότε. Κάποια μέρα η προσευχή μου ήταν πολύ έντονη. Πολλά δάκρυα, πολύ θλίψη και έπεσα έτσι, με δάκρυα. Κάποια στιγμή, τις πρωινές ώρες, μεταξύ ύπνιου και ξύπνιου, είδα το εξής. Βρισκόμουν σε μια εκκλησία πολύ, πολύ παράξενη για μένα. Δεν θύμιζαν τις τυπικές, ελληνικές ορθόδοξες εκκλησίες. Περίμενα σε μια προσκυνηματική ουρά. Γύρω μου υπήρχαν παιδιά από διάφορες εθνικότητες. Περίμενα εγώ πίσω. Ξαφνικά, κάποιοι άνθρωποι από ένα υπερυψωμένο δάπεδο, από το γυναικονίτη συγκεκριμένα, υπέδειξαν στα παιδιά να περάσω εγώ. Και τα παιδιά στην προσταγή αυτών των ανδρών έκανα στην άκρη. Έτσι, βλέποντας το κενό, προχώρησα να δω τι γίνεται. Δεν ήξερα για ποιο λόγο βρισκόμουν σε αυτήν την προσκυνηματική ουρά. Προχώρησα μπροστά και είδα μια πολύ παράξενη εικόνα. Είδα το πρόσωπο ενός Αγίου που δεν είχα ξαναδεί. Ήτανε πολύ χαρακτηριστικό το πρόσωπό του. Τα γένια του ήταν γκρίζα. Το πρόσωπό του ήταν διαφορετικό. Δεν μου θύμιζε κάποια εικόνα που είχα προσκυνήσει. Ξαφνικά, την ώρα που πήγα να προσκυνήσω, σαν ένα φάσμα βγήκε το πρόσωπο του Αγίου και μου υπέδειξε να πάω δεξιά. Εγώ έστριψα προς το μέρος που μου υπέδειξε εκείνος, πολύ φυσικά, σαν να συμβαίνει συνέχεια αυτό το πράγμα, σαν να είναι κάτι φυσιολογικό. Έστριψα δεξιά και είδα μια λάρνακα. Από τη λάρνακα εκείνη βγήκε ο ίδιος Άγιος, που τον είδα πριν από λίγη ώρα στην εικόνα. Βγήκε από εκεί και έκατσε πάνω. Μου χαμογέλασε και μου είπε να πάω εκεί. Εγώ σαν να τον ήξερα, σαν να με έσπρωχνε κάτι προς τα εκεί. Με αργά βήματα πήγα κοντά του. Κάθισε εκείνος, κάθισα κι εγώ πάνω στη λάρνακα. Σαν να ήταν κάτι πολύ φυσιολογικό, σαν να καθόμασταν σε ένα παγκάκι. Μου χαμογέλασε και μου μίλησε σε μια γλώσσα. Καλύτερα να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη γλώσσα. Μου μίλησε σαν να μιλάνε οι ψυχές μας, σαν να μιλάνε οι καρδιές μας. Ούτε στα ελληνικά ούτε σε καμία άλλη γλώσσα. Σαν να μιλάνε οι ψυχές μας. Και μου είπε πως από εδώ και πέρα εκείνος ήταν πατέρας για μένα. Με αγκάλιασε και εγώ μύρισα τη μυρωδιά του. Μια πολύ χαρακτηριστική ζεστή μυρωδιά. Ήταν ένας άνθρωπος μικρός όμως, με γκρίζα γένια. Ένας άνθρωπος που δεν είχα δει ποτέ και όμως ήταν σαν να τον γνώριζα από πάντα, από την ημέρα που γεννήθηκα. Με αγκάλιασε και καθώς μύριζα τη μυρωδιά του, καθώς ένιωθα την παρουσία του μέσα στην ψυχή μου, ξύπνησα. Το όνειρο ήταν πάρα πολύ έντονο. Το σκεφτόμουν όλη μέρα την επόμενη μέρα. Δεν ήξερα τι να κάνω, δεν ήξερα το όνομά του, αλλά ήταν τόσο δυνατό που με απασχολούσε. Ρώτησα τη μητέρα μου που είναι κατηχήτρια και γνωρίζει πολλά σχετικά με τους βίους των Αγίων και γνωρίζει πολλά πράγματα. Τη ρώτησα ποιος θα μπορούσε να είναι εκείνος ο Άγιος. Μου είπε διάφορους Αγίους, αλλά δεν πίστευα πως είναι κάποιος από εκείνους. Το μόνο που ήξερα ότι το πιο πιθανό είναι να είναι ξένος, να μην είναι Έλληνας. Γιατί ούτε βρισκόμουν στα ελληνική εκκλησία, ούτε γύρω μου ήταν Έλληνες, ούτε εκείνος μου μίλησε στα ελληνικά. Μου λέει, η μητέρα μου λέει να προσευχηθείς να σου φανερωθεί.
Προσευχόμουν, αλλά δεν έτυχε να το ξαναδώ στον ύπνο μου. Η απάντηση στο μεγάλο ερώτημά μου ήρθε μερικές μέρες μετά, στα 15 γενέθλιά μου. Ο πνευματικός μου πατέρας, πατήρ Νικόδημος Ευσταθίου, πρωτοσύγγελος Χαλκίδος, μου έφερε στα γενέθλιά μου ένα βιβλίο. Μόλις πέρασε κάποια ώρα, εγώ το βιβλίο δεν το είχα ανοίξει. Για να είμαι και ειλικρινής, η ιδέα ενός βιβλίου, εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι ήταν και η χαρά, ας πούμε. Για ένα 15χρονο. Για ένα 15χρονο κορίτσι, Ναι. πόσο μάλλον, ναι. Τελικά όμως, όταν άνοιξα το βιβλίο, διαπίστωσα πως είδα το πρόσωπο του Αγίου που ήταν στον ύπνο μου. Ήταν εκείνος ο παππούλης, εκείνος με τα γκρίζα τα γένια. Είδα την εκκλησία στο βιβλίο αυτό, την εκκλησία που είχα βρεθεί. Είδα τη λάρνακα στην οποία είχαμε καθίσει. Είδα το παππούλι. Είδα το χαμόγελό του αυτό. Έμαθα το όνομα του πατέρα μου. Άγιος Ιωάννης Μαξίμοβιτς, προστάτης των Ορφανών.